Πολύ ενδιαφέρον το βιογραφικό σας και πλούσιο. Μεταπτυχιακό, η προϋπηρεσία, ξένες γλώσσες. Μπράβο σας. Βλέπω είστε παντρεμένοι. Παιδιά έχετε? Ναι, έχω μία κόρη 3 ετών. Πάει στον παιδικό σταθμό. Να τη χαίρεστε. Ξέρετε, οι απαιτήσεις της εταιρείας είναι υψηλές και τα ωράρια δεν είναι σταθερά. Μπορεί να προκύψει δουλειά το Σάββατο, υπάρχουν υπερορίες. Ναι, εντάξει, μπορώ να το ρυθμίσω. Είμαστε εντάξει λοιπόν. Ξεκινάμε από Δευτέρα με το βασικό μισθό. Επιδόματα, γάμου κλπ. Δεν υπάρχουν, έτσι. Γιατί δεν υπάρχουν? Ξέρετε, τα δικαιούμαι από τη σύμβαση. Δεν μου τα λέτε καλά. Εσείς δεν μου τα λέτε καλά. Ευχαριστώ. Δεν είσαι μόνη σου. Είμαστε όλοι μαζί. Όλοι μαζί παλεύουμε για τα δικαιώματά μας. Γιατί η δύναμη είναι στο μαζί.